Με πονούσε περισσότερο το ύφος του. Εκείνο που με κοίταζε σαν να είμαι η πιο άχρηστη γυναίκα του κόσμου. Αυτό το βλέμμα που διαπερνούσε το σώμα μου και με έπιθε γαμώτο, με έπιθε πως δεν μπορώ να τα καταφέρω μακριά του. Αυτό ήταν το χειρότερο, πως με είχε πείσει ότι είμαι ανίκανη και άχρηστη, πως δεν αξίζω. Κοίτα, δεν μ' αρέσει να δίνω συμβουλές. Αυτό που θα έλεγα όμως, όχι σαν συμβουλή, αλλά σαν τη δική μου αλήθεια, είναι πως κανένας δεν έχει το δικαίωμα να σου πει αν αξίζεις ή όχι. Μην αφήσεις κανένα να σου πει τι είσαι ικανή να κάνεις ή πόσα μπορείς να καταφέρεις. Το χειρότερο ήταν πως δεν είχα την οικογένειά μου δίπλα μου. Όλοι ήξεραν για εκείνον. Δεν με χτύπησε ποτέ, αλλά ήταν σαν να έχω διαρκώς ένα μαχαίρι καρφωμένο στην καρδιά. Ήμουν μόνη, χωρίς σύζυγο, χωρίς μάνα, χωρίς πατέρα. Οι δικοί μου επέμεναν πως έπρεπε να συνεχίσω, να προσπαθώ να κρατήσω το σπιτικό μου, έλεγαν, να μην το διαλύσω. Δεν υπολόγισαν ποτέ πόσο διαλυμένη ήμουν εγώ. Νομίζω πως ακόμα και τώρα δεν το ξέρουν. Είμαι σχεδόν σίγουρη πως τη φυγή μου την περνάνε για καπρίτσιο. Τη στιγμή που νομίζεις πως είσαι μόνη σου, εκείνη τη στιγμή, που νομίζεις ότι δεν υπάρχει κανένας να σε υποστηρίξει και όλα είναι σκοτεινά, τότε χρειάζεται να θυμάσαι ότι δεν είσαι μόνη σου και βοήθεια μπορείς να ζητήσεις, ακόμα και τώρα που νιώθεις πιο αδύναμη από ποτέ. Ντροπή. Για όλα ένιωθα ντροπή και αυτό ήταν το χειρότερο. Ντρεπόμουν που με ξεφτύλιζε, ντρεπόμουν που με χτυπούσε, ντρεπόμουν όταν πήγαινα στο σούπερ μάρκετ. Ένιωθα πως όλοι ξέρουν και πως πρέπει να απολογηθώ. Να εξηγήσω ότι δεν είναι έτσι, αλλά θα ήταν ψέμα. Ακόμα με την ντροπή μου παλεύω. Μη σταματάς. Να σέβεσαι τον εαυτό σου. Συνέχισε να τον φροντίζεις. Το ξέρω πως είναι δύσκολο όταν δεν έχεις μάθει, αλλά μήπως είναι καιρός. Γιατί ποιος πόνος μαλακώνει αν δεν βρεθεί κάποιος να τον φροντίσει. Ποια πληγή εξαλείφεται αν δεν βρεθεί κάποιος να την αγκαλιάσει. Το κακό είναι πως νιώθεις ο πιο ανίσχυρος άνθρωπος να το κάνει. Το καλό είναι πως εσύ μόνο είσαι υπεύθυνος για αυτή τη φροντίδα. Κάθε φορά που ήθελε σεξ ευχόμουν να πεθάνω. Ο χρόνος έμοιαζε αιώνας. Δεν είχε σημασία αν ήθελα εγώ ή ήθελε εκείνος. Και αυτό αρκούσε. Πολύ αργά έμαθα πως αυτό είναι βιασμός. Μέχρι τότε νόμιζα πως επιτρέπεται. Όχι. Αυτές τις στιγμές δεν μπορώ να τις ξεχάσω. Έχουν χαραχτεί στο πετσί μου. Νιώθω πως επέτρεψε να εξευτυλίσει το σώμα μου και την ψυχή μου. Είναι τόσο ιερό και το σώμα και η ψυχή που δεν πρέπει να κάνουμε εκπτώσεις. Κανένας δεν έχει το δικαίωμα να σου φέρεται με αυτόν τον τρόπο. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία, καμία εξήγηση. Η βία, σε όποια μορφή κι αν είναι, δεν επιτρέπεται. Και για να σταματήσει χρειάζεται δράση. Δράση μαζί με ανθρώπους που στέκονται υποστηρικτικά δίπλα σου. Που δεν σε κρίνουν, που δεν σε αξιολογούν,